φίλοι και φίλες του YouTube, δεν είναι Games. Σήμερα θα παίξουμε αυτό το παιχνίδι, ενώ το λέγεται Vegas Stream Simulator. Άντε, να αρχίσουμε λίγο. Εδώ είναι μια όπως βλέπετε εδώ είναι μια γκομενούλα. Πάμε να πάρουμε ένα αμάξι και να πάρουμε ένα ελικόπτερο. Πάρουμε πρώτα το αμάξι, μετά πάμε να πάρουμε ελικόπτερο. Εδώ βλέπουμε το σημάδι. Αυτά. Πάρουμε το ποδήλατο για να μην κουραζόμαστε. Αυτό λέγεται το αμάξι Pregunta, το λέει και πάνω. Πάμε να πάρουμε από εδώ ελικόπτερα και μακριά δράμα. Πάμε από εδώ. Οπα. Πού ήρθε αυτό ρε. Λοιπόν, επειδή μου σπάσε τα νεύρα εκείνος, θα του πάρω το αμάξι. Τώρα με κυνηγάει, όπως βλέπετε και τα αστέρια πάνω. Κυνηγάει. Εμείς θα πάμε να πάρουμε ένα ολόιδιο αμάξι. Μη με τρακάρεις ρε μαλάκα. Έτσι και με τρακάρεις το αμάξι λογέρα. Τι πρόβλημα. Πάμε. Άντε για χάρη σας, πάω από το μακρύ δρόμο. Να πάω για να χάνω και καμιά αλγητία. Καναλγία. Όπα. Θα ανέβουμε εδώ πάνω και θα πέσουμε πάνω στη γέφυρα. Όπα, όχι κάτω. Τώρα θα με βάλει σε μια γέφυρα. Όχι, έφυγε. The fuck. Τώρα θα πάμε να πάρουμε άλλο αμάξι. Θα πάρουμε άλλο αμάξι. Τώρα θα πάρουμε ένα άσπρο. Αν είναι το άσπρο. Είναι το άσπρο. Αυτό δεν είναι ωραίο. Δεν μ' αρέσει. Anyway. Το λένε κάρβο. Κάτσε να τρίξουμε λίγο. Δείτε, να κάνουμε ένα χολπούτσι. Οπ. Πάμε τώρα σε όπισε. Οπ. Δείτε, ποιος μπορεί να το κάνει αυτό, να μου γράψει κάτω. Να μου γράψει κάτω στο description ποιος μπορεί να το κάνει αυτό. Καταλάβατε. Ποιος μπορεί να το κάνει αυτό. Ποιος το κάνει καλύτερα από μένα. Αλλά πάρα αυτό τώρα. Πάμε να πάρουμε το helicopter. Κάτσε να πατήσουμε. Έτσι. Πρέπει να πατήσουμε κανέναν εδώ βλάκα. Και περπατάει. Ας πάμε να πάρουμε τώρα. Λοιπόν. Πατάμε φρύνουτσι. Φρένα. Οπ. Κάτσε. Έτσι μπράβο.
τι, δεν θα με περάσει εσύ. Ούτε η Αιάσα δεν με περνάει. Έλα, άμα τώρα, να τη σκοτώσουμε. Έλα, πατ. Και τώρα με κυνηγάνε το μπάτσι, τα γουρούνια, οι δολοφόνοι. Όχι, γουρούνια, δολοφόνια. Να, εκεί κάτω που βλέπετε, πως εδώ, να, είναι helicopter. Να, περιμένετε, θα πάω εκεί μέσα. Και σου είπε να με σπρώχνετε κολόγια. Και βρω τα γίδια. Ήταν πίσω. Λοιπόν, για να ξεκινήσουμε καλά δεν θα πάρουμε το ελικόπτερο πρώτα, αλλά το τάγκ. Άντε. Πάτα. Μόνο αυτό το λένε. Πάμε να πάρουμε το ελικόπτερο εκεί πέρα από το κοινό. Εκεί πέρα είναι. Και αν κάνω πάτα. Άντε. Λοιπόν, με αυτό το βελάκι που δείχνει προς τα πάνω, ανεβαίνει το ελικόπτερο και με αυτό το βελάκι που δείχνει προς τα πάνω. Πολιτεία. Αυτό ήταν μακρύ γραμμή. Και λίγο πιο ψηλά. Όχι ρε. Κατά λάθος το πάτησα ρε. Όχι ρε φίλε. Πώς και δεν πέθανε. Όχι. Ένα λεπτό συγγνώμη. Συγγνώμη για το θόρυβο. Πάμε. Πάμε εδώ. Λίγο ζωή.
Εδώ έχει ζωή. Πήραμε πάρα πολύ. Σμόλη βλαμμένη. Άχρηστη, άχρηστη. Πάμε λίγο. Έτσι, πάμε να συνεχίσουμε. Εδώ. Έχω. Οπα, τι κάνω ρε. Κάτσε πάμε εδώ. Λοιπόν, αν πεθάνω, θα αφήνω ένα βίντεο. Αν δεν πεθάνω, θα να βγει φόνο. Έφυγε, σκότα. Αυτό είναι πολεμή. Να, είναι τρέχονα με φοβούλια. Ναι, θα κάνω μια φορά. Γεια σας, φίλοι. Γεια σας, τελειώνει το βίντεο και πεθάνω και τώρα γεια σας.